Και τώρα, κυρίες και κύριοι, το Mega Channel σας υπόσχεται ένα κεφάτο και περιπετειώδες ταξίδι και σας καλωσορίζει στη μαγική χώρα του Ρουξού. Στη συντροφιά μας και σήμερα οι πρωταθλητές μας, οι κιθαρίστες, ο απίθανος Ρούκι και βέβαια η κεφάτη και πάντα γοητευτική Μέρη Μιλιαρέση. Γεια σας! Καλησπέρα σας! Καλησπέρα πέρα για πέρα! Καλώς ήρθατε στο Ρουκζούκ! Καλώς ήρθατε στο Ρουκζούκ όλοι! Και εσείς εδώ μέσα και εσείς από τα σπίτια σας! Το μοναδικό, το πιο ωραίο, το πιο γρήγορο, το πιο κεφάτο, το πιο τρελό, το πιο δροσερό, το πιο Ρουκζούκ παιχνίδι στην ελληνική τηλεόραση, μόνο από το Μέγκα, κυρίες και κύριοι, και μόνο με τους πρωταθλητές του! Μαζί μας υποδεχτείτε για έκτη και τελευταία φορά τους κιθαρίστες μας με 990.000 δραχμές. Έχουν 1.000.000 παρά 10.000 δραχμές, κυρίες και κύριοι, και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι περάσαμε ωραία, διασκεδάσαμε και θα παίξουμε άλλο ένα παιχνίδι μαζί τους. Καταπληκτικό, πάρα πολύ ωραίο, με μια καταπληκτική επίσης άλλη ομάδα που δεν ξέρουμε ακόμη ποια είναι. Για να μάθουμε, Αλέξανδρε. Η τυχερή ομάδα για σήμερα είναι η Επτάτα. Και είναι ο Ιπποκράτης, η Φανή, ο Αντώνης, ο Γιώργος και η Κέλλη. Και η Κέλλη, hello! Δεν μου λες, έχεις σκονάκι στο χέρι σου. Το όνομά μας είναι οι έχοντες πετύχει τις ασυγκρίτως τέλειες αναλογίες. Εσείς είσαστε αυτοί? Εμείς. Με τις ασυγκρίτως τέλειες αναλογίες. Ναι. Παρακαλώ, κοιτάξτε εδώ. Αυτά στο σχολείο τα κάναμε, εγώ από εκεί το θυμάμαι. Όχι, δεν το λέμε. Εμείς εδώ κρατάμε όλα τα μυστικά. Και δεν τα μαθαίνει κανείς. Εμείς είμαστε τάφοι. Όλα και εσύ. Που δώστε τις φυλάκια. Φυλάκια στη μαμάκα, τον μπαμπάκο και όλους τους φίλους μας. Όλους τους φίλους. Άδικες, έτσι, Και στους αντίπαλους που παίζουν τελευταία φορά. Οι αντίπαλοι που παίζουν τελευταία φορά. Ναι, πολλά φιλιά σε όλους. Μα γιατί θα χάσουν τελευταία φορά. Μακάρι να χάσουνε, περίμενα εδώ πέρα, περίλαβα να μας πεις τι θα δούμε τώρα, τι θα δούμε τώρα, τι θα δούμε τώρα. Διαφημίσεις. Διαφημίσεις. Τελειώσαμε. Πάμε να παίξουμε λίγο. Σας άρεσε? Είναι το τελευταίο τους παιχνίδι. Δεν μπορούμε να τους έχουμε άλλο. Τι κρίμα, Κρίμα. Πάμε. Δεν έχουμε χρόνο, δυστυχώς. Πάμε. Αχ, μακάρι να είχαμε χρόνο να κάναμε τώρα ολόκληρο σοου εδώ, αλλά... Εσύ, ας τις κάρτες κάτω. Σε κατάλαβα. Ήτανε πάρα πολύ ωραίο. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το ωραίο happening. Το αποχαιρετιστήριο πάρτι των παιδιών είναι το έκτο τους παιχνίδι, τελευταία φορά που παίζουν μαζί μας. Να σας προωθήσουμε εσάς. Είστε πολύ ωραίοι. Λοιπόν, πώς σας φάνηκαν? Αχ, τέλεια, τέλεια. Γιατί εμείς δεν είμαστε καλοί. Πολύ καλοί, αλλά... Φωνές! Φωνάρες, ναι, το παρατήρησα. Καλά, ναι. Με τι ασχολείσαι, Ιπποκράτη? Σπουδάζω στη Γαλλία. Ναι. Και σπουδάζω στη Γαλλία. Ναι, τι σπουδάζεις όμως? Γαλλική φιλολογία. Γαλλική φιλολογία. Έχεις πολλά χρόνια ακόμα, είσαι στην αρχή, στο τέλος? Φέτος ξεκίνησε, τώρα τον Οκτώβριο. Πώς τα βλέπεις? Δύσκολα είναι, αλλά μ' αρέσει, οπότε... Σε ποια πόλη είσαι? Montpellier. Πώς είναι και η κατάσταση, γενικά η κατάσταση? Χωριουδάκι, αλλά καλά είναι. Είναι καλά, έχεις φίλους, παρέες? Έχω αρχίσει από 8.
Η ζωή πώς είναι εκεί γενικά? Δεν την σερναίνει έχω πολύ ζήσει. Δεν έχεις προλάβει ακόμα. Θα δούμε. Νομίζεις θα αντέξεις? Πρέπει. Πρέπει. Καλή επιτυχία και καλό Ευχαριστούμε. κουράγιο. Φανή. Εγώ είμαι φοιτήτρια στο Ιστορικό Αρχαιολογικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Τις ελεύθερες μου ώρες ασχολούμαι και με τη μουσική, ιδιαίτερα παίζω πιάνο. Α, μάλιστα, να και μια μουσικός μαζί μας σήμερα. Συμμετέχω και σε μια χοροδία του Πειραιά. Πολύ ωραία. Επίσης ασχολούμαι με τα γαλλικά, μου αρέσουν πάρα πολύ συναυλίες και ο κινηματογράφος. Και όποτε έχω χρόνο προσπαθώ να πηγαίνω. Σε συναυλίες Ναι, και κινηματογράφο. Πάρα πολύ ωραία απασχόληση να μπορείς να βλέπεις ωραία θεάματα και καλλιτεχνικά. Αντώνη. Εγώ τώρα πήρα το proficiency. Περιμένω να φύγω για στρατιώτης σε κανένα μήνα. Κατάλαβα. Ναυτικό. Καλό κουράγιο. Ευχαριστώ και τις ελεύθερες ώρες μου με το κομπιούτερ ασχολούμαι. Έχεις στο σπίτι, Ναι, ίντερνετ. Όχι, πληροφορική έτσι. Α, πληροφορική, ασχολείσαι. Ο Γιώργος. Εγώ δίνω πανελληνίες, υποψήφιος τρίτης δέσμης. Έχω πάρει και στα αγγλικά, ασχολούμαι με γερμανικά. Γυμναστήριο, τάβλη. Γλώσσες, γυμναστήριο και ξεκούραση. Ναι. Κατάλαβα. Η Κέλλη. Αγγλικά, γαλλικά επάρκεια. Ήμουν ως μαθήτρια με τα παιδιά. Τον ελεύθερο χρόνο που είναι σημειωτέων λίγος, διαβάζω. Διαβάζεις τον ελεύθερο χρόνο σου που είναι λίγο. Ναι. Και κάνεις και πολύ δυνατικές δηλώσεις από ό,τι κατάλαβα. Ναι, αν δεν φάω ξύλο. Ναι. Εντάξει, δεν πρέπει να φας ξύλο από κανέναν, γιατί εδώ πέρα είμαστε όλοι ειρηνικός λαός γενικότερα. Εδώ πέρα μέσα από ό,τι βλέπεις. Και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε, καλή επιτυχία. Κάσε. Διαλέγεις. Ο ταχυδαχτυλουργός και τα 40 από Ρουκ, Σουκ. Ασχολείται με μαγικά και... Μάγος. Αλλιώς... Ταχυδαχτυλουργός. Δουλεύει στα τσίρκα. Ζογκλέρ, Όχι, σιδηροδρομαστής. άλλο. Κάνει διάφορα, μπαίνουν μέσα σε κουτιά, βγαίνουν Ταχυδαχτυλουργός. Είναι ο David Copperfield. Μυθιστόρημα, βιβλίο. Όχι αυτός. Ο David Copperfield που πετάει στη Στρονά. Ακροβάτης, τι είναι? Όχι. Κάνει πράγματα τα οποία μοιάζουν φανταστικά, αλλά Σκαντέ. είναι ψέματα στην αλήθεια. Είναι... Σκαντέ. Όχι. Ο ταχυδαχτυλουργός ήταν η λέξη μας, τελείωσε ο χρόνος, δεν μπορέσαμε να το βρούμε. 2. Παιδιά, κάναμε μια πάρα πολύ ωραία εισαγωγή, μας είπατε ένα πάρα πολύ ωραίο τραγουδάκι. Αλλά τώρα, επειδή είναι η τελευταία φορά που παίζετε στο Ρουκζούκ, σας αφήνω να συστηθείτε και να αποχαιρετήσετε μόνοι σας τον κόσμο. Γεια σας, είμαι ο Νίκος. Στέλνω πολλά φιλιά στους γονείς μου, στη Γεωργία και την Ιωάννα και στο υπέροχο κοινό μας. Γεια σας, είμαι ο Κορνήλιος. Θέλω να ευχαριστώ τον Ρουκζούκ, τη Μέρη Μιλιαρέση προσωπικά, την αγαπάω πολύ. Και εγώ όλους σας. Και το υπέροχο κοινό που μας άντεξε. Γεια σας, είμαι ο Σταύρος. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου το Ρουκζούκ, τη Μέρη Μιλιαρέση, όλο το τεχνικό προσωπικό για την κατανόηση και τη συμπαράσταση που μας έδειξε και το υπέροχο κοινό για τη φιλία του. Μπράβο! Γεια σας, είμαι ο Βασίλης. Θέλω να ευχαριστήσω όσους εργάστηκαν για να γίνει αυτή η εκπομπή. Βασικά με κάλυψαν οι προηγούμενοι. Ευχαριστώ όλους τους τεχνικούς και το κοινό. Μπράβο, μπράβο! Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κοινό άρχισε να φοινιάζει όταν είπαν ότι με αγαπάνε τα παιδιά. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Εσείς δεν με αγαπάτε καθόλου. Ξέρω, εσείς μόνο το Ρούκι αγαπάτε και εγώ θα το στραγγαλίσω μια μέρα. Καλή επιτυχία, παιδιά, πάμε. Το Ζωρούκι. Ο τοκογλύφος. Και τα 40 από Ρουκ, Ζουκ. Ήταν ο Γούκος. Άλλο. Αυτός δίνει χρήματα και περιμένει να τα πάρει. Το κογλύφος. Ναι. Όσοι έχουν οικονομικά προβλήματα κατατρέχουν σε αυτόν. Κατατρέχουν σε αυτόν, το κογλύφος. Ναι. Το κογλύφος. Σου δανείζει λεφτά, είτε με ενέχειρο, είτε με... Τράπεζα. Όχι, είναι πρόσωπο. Το γλύφος. Ο Γούκος τι είναι? Πουλί. Τι έγινε εδώ, για να... Είπε Γούκος. Γούκος, ναι.
Και πάνω που έλεγα, κοίταξε, τι ωραία που παίζουνε. Εντάξει, το καταλάβαμε που έγινε το λόγο. Ο τοκογλύφος ήταν Βασίλη. Λοιπόν, παιδιά, αλλάζετε αρχηγό, η Φανή κοντά μου και παίρνει την επιλογή στο δεύτερο θέμα. Πάμε. Καλύτερα, ελπίζω. Θα πάμε καλύτερα. Ναι, και εγώ το ελπίζω, αλλά είναι και πρώτη σας φορά. Πρέπει να θες. Είναι λίγο το track. Η εκδίκηση. Η εκδίκηση και τα 40 αρχίζουν από ρουκ. Ζουκ. Αυτό είναι ένα πιάτο που τρώγεται πάντα κρύο. Εκδίκηση. Όταν κάποιος έχει κάνει κάτι κακό, θέλεις να πάρεις. Εκδίκηση. Είναι ένα πιάτο που τρώγεται. Δεστό. Ποιο? Έχετε κάνει τα κλασικά που γίνονται στο παιχνίδι αυτό. Το κλασικό είναι ότι ο πρώτος και ο τρίτος λένε τα ίδια. Στάνταρτ κατάσταση δηλαδή. Ο Κορνήλιος κοντά μου για τελευταία φορά. Μπουκου. Εγώ να δεις τα στοιχεία. Έλα μωρέ, πάμε σιγά. Η φιλενάδα. Και τα 40 από ρουκ, ζουκ. Αλλιώς η κοπελιά σου. Κοπέλα. Αλλιώς. Γυναίκα μου. Άλλο. Αγάπη. Άλλο. Κορίτσι μου. Μου λένε ότι όταν είσαι παντρεμένος έχεις μία... Σύζυγο. Όχι, είναι παράνομο. Α, ερωμένη. Αλλιώς. Πιο οίκη. Οι γυναίκες λένε ότι έχουνε... Σύζυγο. Άντρα. Όχι, γυναίκα προς γυναίκα. Φίλη. Αλλιώς. Φιλενάδα. Ναι. Μου ξέφυγε, παιδιά. Είναι φοβερό. Μου ξέφυγε ανέκδοφικά μετά από μία ώρα. Ναι, τι να κάνετε. Η φιλενάδα ήταν η λέξη που παίζαμε και φάγαμε τον χρόνο μας. Στο τελευταίο δευτερόλεπτο το βρήκε ο Σταύρος. Και βέβαια εγώ μέσα από την αγωνία μου και αυτά. Έχουμε πόσο, έχουμε 4-4. Έχουμε 4-4. Και έχουμε την Πανού Σώδης κοντά στο κοινό μας. Τώρα είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω ότι διαλέγετε εσείς. Καλή επιτυχία. Πάμε. Ο Λέμαργος. Και τα 40 αρχίζουν από ρουκ, ζουκ. Αυτός που τρώει πολύ λέγεται... Μαχαίρι. Όχι, αυτός που τρώει συνεχώς. Αντιφάγος. Όχι. Τρώει συνεχώς, δεν σταματάει. Είναι... Τρώει συνεχώς. Λέμαργος. Ναι. Με θερίζει πείνα, συνέχεια όμως. Λιμοκτονό. Αλλά... Ουσιαστικό είναι. Άνθρωπος. Πιναλαίος. Κοντά είσαι. Δοκιμασμένο. Πολύ κοντά είσαι. Πεινασμένος. Λέμαργος. Τι να κάνεις, είναι οι λέξεις περίεργες. Λέμαργος ήταν η λέξη που παίζαμε και μας τελείωσε ο χρόνος. Αλλάζουμε. Ο Αντώνης εδώ. Για να δούμε η άλλη λέξη που σας άφησαν ποια είναι. Καλή επιτυχία, παιδιά. Ευχαριστούμε. Είναι η πιάτσα. Και τα 40. Από ρουκ, ζουκ. Έχω ένα ταξί. Σημαία. Όχι. Καπέλο. Όχι, εκεί που συγκεντρώνονται πολλά. Πιάτσα. Ναι. Υπάρχει στη Συγκρού. Αυτοκίνητα, φανάρια. Όχι. Οι εταίρες, τι κάνουν εκεί. Πεζοδρόμιο. Αλλιώς. Εκεί κάνω εγώ. Πιάτσα. Ναι. Πιάτσα. Ναι. Ένα μαγαζί για να πουληθεί και να έχει καλό αέρα, λένε ότι πρέπει να είναι σε καλό πόστο, δηλαδή να έχει Καλή θέση. καλή... Θεά. Όχι. Καλή... συνοικία, τι. Πιάτσα. Ήταν η λέξη πιάτσα η λέξη σας. 6 βαθμοί σας, ενώ έχουμε 5 οι απέναντί σας, που σημαίνει ότι πάμε στον τελευταίο γύρο και παίρνουν οι τυχεροί πρωταθλητές την τελευταία επιλογή. Καλή επιτυχία και στις δύο ομάδες.
Πάμε ένα γερό χειροκρότημα και για τις δύο ομάδες. Βασίλη, επιλέγεις. Τα δημητριακά και τα 40 αρχίζουν από ρουκ, ζουκ. Το σιτάρι ανήκει στα... Όχι. Ναι, αυτό. Πώς λέγονται τη θέαση γονιμότητας? Δημητριακά. Το κρυθάρι ανήκει Σε όσπρια. στα... Όσπρια. Στα ζυμαρικά. Όχι, όχι. Φυτά. Τρόφιμα. Τα... σαν αυτά που είπες. Όχι όσπρια. Όσπρια. Φακές. Φασολάδα. Μοιάζει με όνομα. Με όνομα γυναίκας. Κόλλησες τα όσπρια, παιδί μου. Τι μία μανία με τα όσπρια σε έπιασε. Το κρυθάρι είναι στα δημητριακά. Και σου λέει όχι, ανήκει στα δημητριακά και εσύ αρχίζεις και λες φακές και φασόλια. Στα όσπρια κόλλησες. Μήπως έχεις καιρό να πάρεις σίδηρο. Κάτι τέτοια θα γίνεται. Παιδιά, που έχουμε φτάσει, 8. Για να δούμε τι θα κάνουν οι απέναντι. Αντώνης πίσω. Πάρα πολλές πιθανότητες να κερδίσετε. Και σας το εύχομαι μέσα στην καρδιά μου. Πάμε. Η λέξη που παίζουμε είναι το πλήκτρο. Και τα 40 αρχίζουν από ρουκ, ζουκ. Έχει το πιάνο. Πλήκτρα. Το πλήκτρο. Μπράβο! Μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια. Παιδιά, το έχετε παρατηρήσει όλοι. Όλοι ρωτάμε ποια ήταν η λέξη, το χάνουμε. Άμα κερδίσουμε, δεν ρωτάει κανείς ποια ήταν η λέξη. Κανένας δεν ενδιαφέρει και το πλήκτρο ήταν η λέξη. Εδώ θα σας χαιρετήσω. Βασίλης, Νίκος, Κορνήλιος και Σταύρος. Κλαίει ο καημένος ο Ρούκι. Κλαίει ο Βουγαράς, τι σας κάνει. Κοιτάξτε πόσο κλαίει το καημένο. Έλα μωρέ, ηρεμήστε, το πείτε του κάτι να ηρεμήσει. Το καημένο, δεν πειράζει εδώ. Ηρέμησε. Δεν θέλει πολύ. Λοιπόν, παιδιά, πολλά φιλάκια από εμάς. Φεύγετε με 990.000 δραχμές και θα είμαστε στον τελικό σε λίγο με τα παιδιά, τα καινούργια παιδιά που κατάφεραν να κερδίσουν αυτή τη φοβερή ομάδα. Στο τελευταίο τους παιχνίδι, βέβαια, δεν κάνουν και τίποτα. Και σημειώστε τώρα τη διεύθυνσή μας για να στείλετε τη συμμετοχή σας. Ταχυδρομική θηρίδα 678 18 153 03 Σταυρός. Με πολύ μεγάλη μας λύπη αποχαιρετήσαμε την καταπληκτική ομάδα από τους κιθαρίστες. Περάσαν πάρα πολύ ωραία όλες αυτές τις μέρες και μας κάνανε και πάρτι σήμερα. Ειδικά για εσάς το κάνανε το πάρτι, επειδή ξέρουμε ότι κερδίσατε. Λοιπόν, η καινούργια μας ομάδα, πώς είπαμε, είναι... Η επτάτα. Μην το ρωτάτε τώρα. Επτάτα. Ναι. Χωρίς εξηγήσει. Το βαίνω να το δω. Δεν είναι ολόκληρο. Ναι. Έχοντας πετύχει τις ασύγκριτες τέλειες αναλογίες. Ασυγκρίτως. Ασυγκρίτως τέλειες αναλογίες. Λοιπόν, τώρα να σας πω ότι έχουμε 1.080.000 δραχμές όπως πάντα από τη Στάντεζη. Και επίσης πρέπει να σας πω καλή επιτυχία και πηγαίνετε στα ακουστικά σας. Γεια σου, Γιώργο. Γεια σου. Τραγουδίστριες. Μην τον μπερδεύετε και του λέτε κουλά. Λοιπόν, Άννα Βύση. Μαζί σου. Κέτι Γαρμπή. Μπράβο. Καλά πας. Ελευθερία Αρβανιτάκη. Κομ καλύτερα. Μπράβο. Να χαίρομαι. Σταματήστε να τον κορυδεύετε. Και Άλκης Πρωτοψάλτη. Μπράβο, μέσα, μαζί σου. Μπράβο. Ναι. Συμφωνούμε. Να σου πω, Αντώνη, ας μην μιλήσω καλύτερα. Καλύτερα αφήστε να μην σας πω τι λέει. Να κλείσει η μουσική, παρακαλώ.
Καλή επιτυχία, παιδιά. Το θέμα σας είναι οι τραγουδίστριες. Και ο χρόνος σας αρχίζει τώρα. Μουσική, τραγούδια, κιθάρα, πιάνο, όργανα. Στίχος, στιχουργός, μικρόφωνο, πίστη. Βύση, Γαρμπή, Αλεξίου, Γαλάνη. Ελευθερία Αρβανιτάκη, Πρωτοψάλτη. Μου τα βρήκα και τα 4. Τι εγώ. Δεν μίλησα εγώ. Ορίστε. Μπράβο. Σας έχω πει να είστε εντός θέματος. Σας το έχω πει. Είπα μουσικό οργανισμό. Αφού εκεί ήθελα, αυτά ήθελα να πεις, καλά κάνεις και τα πεις. Λοιπόν, πάμε για το δεύτερο. Καλή επιτυχία. Λοιπόν, το δεύτερο είναι η Ισπανία. Λοιπόν, Ευρώπη μπορώ να πω. Όχι. Ταυρομαχίες. Ένα. Έλα, Γιώργο. Μπαρτσελώνα. 2. Στις τραγουδίστριες τα ξεπέταξες. Λοιπόν. Καλά. Έλα. Πορτογαλία. Ασχέτω. Άιντε κι άλλο ένα, Γιώργο μου, Γιώργο μου. Και, ελάτε, παιδιά. Αρένα. Αρένα. Να κλείσει η μουσική. Καλή επιτυχία. Το θέμα σας είναι η Ισπανία. Και ο χρόνος σας αρχίζει τώρα. Καβαλιέρος, Ταύρος, Ταυρομαχίες, Αρένα, θάλασσα. Μαδρίτη, Πεσέτα, Ιβηρική Χερσόνησος, Ισπανοί. Παέγια, τορτίγια, τάκος. Πορτογαλία, Λισαβόνα, Ευρώπη, χώρα. Ωραία, καλά. Μπαρσελόνα δεν είπατε μόνο. Πάρα πολύ καλά. Ταυρομαχίες, Πορτογαλία, Αρένα. Έχουμε 300.000 δραχμές και πάμε να κάνουμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Να είμαστε εδώ με τα παιδιά, με την καινούργια μας ομάδα που έχουμε ξεκινήσει πάρα πολύ δυναμικά. Έχουμε μαζέψει 300.000 δραχμές, τις οποίες μπορούμε να κάνουμε 900 αν βρούμε και τις 4 λέξεις στο τελευταίο. Καλή επιτυχία, πάμε. Γιώργο, το τελευταίο μας θέμα είναι τα ανδρικά αξεσουάρ. Γραβάτα. Ένα. Τυράντες. 2. Τι να πω. Αντώνη, άμα θες να χαϊδέψεις το ρούκι, να το χαϊδέψεις εσύ. Εγώ δεν τον αγγίζω άλλη φορά. I love you. Ορίστε. Ξυριστική μηχανή. 3. Τι άλλο. Έλα, Γιώργο, δεν σε πιστεύω. Αντρικά αξεσουάρ και δεν μπορείς να βρεις 4. Σαρτιέρος, ορίστε. Λοιπόν, έλα, άλλο ένα, έλα, ξημερώσαμε. Μποξεράκι. Μποξεράκι εννοεί το σκυλάκι από πίσω, καταλάβατε. Να κλείσει μουσική. Θα φύγεις από εδώ μια μέρα. Δεν σε αντέχω άλλο. Λοιπόν, το θέμα σας είναι τα ανδρικά αξεσουάρ και ο χρόνος σας αρχίζει τώρα. Ξυριστική μηχανή, αφρός κρίσματος, παντελόνι, ρούχα, πουκάμισο, φανέλα. Ξηραφάκι, ηλεκτρική. Κολόνια, aftershave, γραβάτα, παπηγιόν. Άρωμα, εσώρουχα, παπηγιόν, κοστούμι. Τα εσώρουχα, άμα
άλλαγες. Μποξεράκι. Τυράντες τώρα. Τυράντες τώρα του ήρθε. Αυτό ήθελε. Δεν είχαμε πει. Αλλά είναι πάρα πολύ καλά τα 300 χιλιάρικα σε δώρα για πρώτη φορά. Σας μιλάω πάρα πολύ καλά δηλαδή. Ελάτε όλοι μαζί, στείλουμε φυλάκια σε όλο τον κόσμο που μας βλέπει. Γεια σας.